Τα βλέπει για να μας αναλάβει. Από τώρα κάνεις. Φαντάζομαι ότι χρόνο δεν θα κάνει. Καλά, άμα το βάλεις ο Κώστα. Αν το βάλεις ο... Α, εσύ θα βάλεις αλλαγή ρε. Θα κοιτάς τα νούμερα ποιο παίζει. Τι νούμερο φοράει ο γιος σου? Πάνω εκεί στο βουνό. Από εκεί πάνω θα το βλέπουμε. Του είπα για τις καραμίδες, αλλά εδώ να βγουν παπούτσια, να βγουν κάρτες, έχει βάλει το λάστιχο από μέσα για να μην το φεύγουν. Και καλά κάνει. Σε αυτό το μόνο που... Δεν θα το χτίσουμε πριν από τις καραμίδες. Ας το μόνο, εντάξει. Τρώει σουβλάκι. Σε γλάμα. Τις παρέες. Είναι family. Παίζουμε! Μπράβο! Πάμε Στέλιο, πάμε! Πάμε Στέλιο, την πήρε, την πήρε! Έλα ρε Στέλιο! Έλα μόνοι με κόρνερ! Στέλιο, κόρνερ! Ο Στέλιος! Ρητών! Τι σου κάνει, Βλέπεις το μέσα. Μη μου κουνάς το χέρι, γιατί άμα μου κουνάς το χέρι όμως, κοιτά, έχω και σένα. Δεν κάνω δουλειά έτσι, μου κουνάει το χέρι συνέχεια. Ξέρεις πως θα παίζει τηλεόραση μετά. Δεν θα μπορούμε να το δούμε. Δεν κάνεις τίποτα, σου λέω μην κάνεις. Κουνιές συνέχεια. Έλα ρε παιχτούρα, τι κάνει ρε ο άνθρωπος. Μόνο. Πάρε μπάλα, ένα-δύο μέτρα του Λουένα. Τέικο, ο μόνος που ακούει, να είναι σωστός. Πες μου σήμερα αν έχει κάνει μια φάση. Ποιο μωρέ, αυτός είναι... Κρήτονας, Κρήτονας, Τρίφωνας, Τρίφωνας. Το άλλο... Παρακαλώ. Ωραίος. Μπράβο! Έφυγες. Ρε Μπαρτσελώνα Junior σου λέω να. Έλα ρε. Και που του φωνάζω ακούει. Τσάπα τα λεμά μου και το ακιώνω. Τώρα είναι η σειρά σας όμως, με το κόλ. Τον κρατάει. Ένα βγάλω για να έχει και λίγο suspense. Μην... Μετά από κάνα 2 λεπτά, κάνα 2 γκολ πάλι. Α, το χεράκι σου δεν πειράζει μωρέ. Ρητών. Μην κουτουλάτε και εδώ με το καπέλο σου. Πού πας τώρα, δεν θα πας να κατεβείς κάτω. Πού να κατέβεις, έχεις από τα πόδια μας. Όχι τώρα, όχι παίζετε τώρα. Στον πάγκο, στον πάγκο. Όλοι στον πάγκο. Ου. Μετά θα το πιστεύει και η Γιουβέντους η ίδια, ναι, δεν έχει νόημα. Θα τους δώσουν το αποτέλεσμα στην Ιταλία και... Θα πούνε νίκη από Ερδαλό και θα λέει Τι είναι, άστα μου τα κολπάκια. Έλα βρε. Έλα Ριάννα, δεν έχω τραβήξει βίντεο. Κράτα τον, δεν έχω τραβήξει. Δεν έχω τραβήξει, με έχει τρελάνει. Δεν έχω τραβήξει. Δεν σου λέω ναι, δεν εντάξει. κάνουν τίποτα αυτά, δεν τσιμπάνε. Ας σου ξαναπεί η μάνα σου 5-6 φορές ακόμα το σουζούνι. Στο χωριό για σου πω εγώ. 30 χρόνια θα πάει. Αμάν ρε φώνα, σε έχει βγάλει 10 χρόνια. Αμάν. Έλα, Σπυρό, έχει αυτοκίνητο από κάτω.
Θα χτυπήσει ο τέλος, βέβαια. Δεν παίρνει χαμπάρι. Το κούτελο του ρε. Δεν τα έχει δώσει, θα χτυπήσει εκτός μου. Κώστα.